νικήσει για το λόγο στοίχημα 2 χιλιάρικα. Ναι ρε μαλάκα σιγά. Κυρίες και κύριοι, βλέπουμε τώρα έρχονται ανταγωνιστικά τέζες. Πιστεύω στο Τσιρίλο θα του γαμίσει τη μάνα. Έβαλες PlayStation 2 μέσα, έβαλες. Όχι ρε, πούσι δεν μ' άφηνε ο Εξύπη, ήταν και ότι τάκοβε. Μαλάκας. Να σου πω, σε έχει βγάλει καμιά φωτογραφία του Τσιρίλο γυμνή. Τσιρίλο! Ο Τσιρίλο την έχει 2 μέτρα. Χόντρι! Λαμμένο. Κυρίες και κύριοι, προς το παρόν ο Τσιρίλο τρώει το καβλί. Το τρώει. Τσιρίλο! Παναγία μου Τσιρίλο, ναι! Ναι, μωρή Τσιρίλο, Τσιρίλο, καμίτο. Μωρή! Πάμε! Γάμισε μου τη μάνα! Βάλε το κεφάλι! Πάτησε τον ρε μαλάκα, πάτα Πάμε! Ο κύριος οδηγάει για τον Μπούτσο, μόνο αυτό έχω να πω. Πέτρο, να σε ρωτήσω, τι ώρα έχει σήμερα πέρα στο δεξί? Δεν ξέρω μωρή. Μα καλά μαλάκας είσαι. Ναι μαλάκας είμαι και το ξέρεις έτσι. Έλα Τσιρίλο! Βγάλε την ψωλή σου Τσιρίλο! Σκίσ' τους! Σκίσ' τα βουνόπανα! Τον έχεις! Θα χαμίσει και τη Μαρία Χωάκη! Α, κοίτα, στο έλεγα εγώ, τα κυλιδρομίστρα είναι η Κασίλ, θα τον σκίσουμε, κοίτα, πάμε Τσιρίλο, πάμε Τσιρίλο! Μαρία Χωακίνα, σε παρακαλώ, κάτσε μου, γιατί να μη σε γαμίσω, στο Τσιρίλο γιατί Σε κάθεσαι. παρακαλώ ηρέμησε, ο Τσιρίλο έχει πουτσαράπη τη Δήμητρη, σε παρακαλώ. Καλά. Ο γιος μου! Ο Τσιρίλο θα τους γαμίσει να μπει στη Φόρμουλα 1! Ο Τσιρίλο θα τον νικήσει άραγε. Πάμε Τσιρίλο! Τζομπ, Πάμε! μου νιώθεις. Ο γιος μου πάει για τον Πούτσο ρε Κώστα, κοίτα τον. Εγώ το γράφω στα αρχίδια μου και το ξέρεις πολύ καλά αυτό. Έτσι. Πατάει το συμπλέκτη ο μαλάκας, κι άλλο που δεν του είπα να μην πατάει το συμπλέκτη. Μαλάκα. Να ρωτήσει με πούστης. Ναι, είσαι πούστης, αλλά του είπα να μην πατάει το συμπλέκτη, το πόδι όχι στο συμπλέκτη. Δεν μ' ακούει, δεν μ' ακούει. Με τι έρημη θα τη γαμίσει ξανά ο Τσιρίλο! Θα τη γαμίσει ο Τζόρτζ! Έλεγα να πάρω μπροστά, έλεγα με την πουτάνα σου. Τσιρίλο, τους πάμε στα Μπριζόλες! Ο Τσιρίλο έχει προσπεράσει, κυρίες και κύριοι, μπροστά. Σήμερα μαλάκα το βράδυ έχει στην ντέρμπι, ματσάρα που λες, ναι. Ποιος το γαμεί το ντέρμπι, κοίτα εδώ τι γίνεται ρε Σιγά, δικέ μου. μαλάκα. Μαρία Χωακίνα, μήπως θες να φύγουμε, γιατί μάλλον θα γαμίσει πάλι σήμερα Τσιρίλο. Δεν πειράζει, και λοιπόν. Η ίδια η μάνα σου. Πιστεύεις πως ο γιος μου είναι μαλάκας, πες μου ειλικρινά. Ναι, αλλά είναι και οδηγάρα ο δικός σου. Κοίταξε, εγώ πιστεύω πως είναι μαλάκας, αλλά ο γιατρός είπε ότι έχει ένα είδος αρρώστιας που λέγεται Χάμιλτον. Ναι, Την ξέρεις την αυτή την ξέρω την αρρώστια. αρρώστια και την είχε ο μπαμπούς μου και μάλιστα του κόψανε και την ψωλή γι' αυτό. Αλλά κοίτα, κοίτα ο δικός σου, μένει μπροστά ο Τσιρίλο. Πάμε Τσιρίλο, ναι Τσιρίλο, ναι, πρώτος Τσιρίλο. Βρίσκω βαλή συρρήσε. Ναι, πρώτος. Κυρίες και κύριοι, ο Τσιρίλο παίρνει το έπαλο του με 1.000 ευρώ. Ναι! Τσιρίλο, ναι, πάμε, πάμε. Ο Τσιρίλο έχει πουτσα 2 μέτρα. Έτοιμη για γαμίση, Καλώς αρχίδια μας τα δυο. Μη χάσει το επόμενο επεισόδιο, το γαμίσει. Πουτσα πολύ, πουτσα.